Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στο ενημερωτικό μας, την ενημερωτική μας συνάντηση για να εξηγήσουμε την διαδικασία, την ψηφιακή διαδικασία υποβολής των αιτήσεων μέσω της ηλεκτρονικής πλατφόρμας ΟΑΖΕ. Η πρώτη εικόνα που θα έχετε λοιπόν είναι αυτή. Βλέπουμε ότι η πλατφόρμα είναι δίγλωση στα γερμανικά και στα ελληνικά και το πρώτο βήμα που έχετε να κάνετε είναι να δημιουργήσετε έναν λογαριασμό, κανονικό login. Αυτό σημαίνει ότι επιλέγετε την προσφώνηση, το όνομα τυπώνυμο, αριθμό τηλεφώνου και εάν κάνετε κλικ στο επόμενο θα σας ζητήσει και την ηλεκτρονική σας διεύθυνση, το email. Ενημερώνουμε ότι θέλουμε να επιλέξετε το email του επίσημου φορέα σας, διότι όλη η επικοινωνία θα γίνει μέσα από αυτό το email. Και πατάμε είσοδο για να μπούμε στην πλατφόρμα. Λοιπόν, βλέπετε πως έχουμε ξεκινήσει την προεργασία εδώ για την αίτηση, αλλά το πρώτο βήμα που έχετε να κάνετε είναι να συμπληρώσετε και να ολοκληρώσετε όλα τα στοιχεία που είναι απαραίτητα για το λογαριασμό σας. Σας ρωτάει λοιπόν ποια είναι τα στοιχεία του φορέα με την οδό, ταχυδρομικό κώδικα κτλ. Τα στοιχεία επικοινωνίας, όπου τα στοιχεία επικοινωνίας είναι μαζί με εσάς οι άνθρωποι οι οποίοι τρέχουν το πρόγραμμα, οι υπεύθυνοι, και τα τραπεζικά στοιχεία πιανού του φορέα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντιλαμβάνεστε πως ποτέ δεν μπορούν να σταλούν χρήματα επιχορήγησης, επιδότησης σε ένα φυσικό πρόσωπο. Θέλουμε απαραίτητα τα στοιχεία του φορέα σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς φαίνεται αυτή η πλατφόρμα. Έχουμε αιτήσεις και εκαθαρίσεις, υποβολή νέας αίτησης, εκαθάριση αίτησης, έχει λοιπόν τα βήματα ουσιαστικά, και το τέταρτο στη σειρά είναι η φόρτιση των εγγράφων. Εμάς μας ενδιαφέρει τώρα να δούμε πώς μπορούμε να υποβάλουμε τη νέα αίτηση. Οπότε θα κάναμε κλικ εδώ στο δεύτερο, υποβολή νέας αίτησης. Και σας ρωτάει λοιπόν, ποιο είναι το είδος του προγράμματος, επιλέξτε το είδος του προγράμματος. Για κάθε είδος του προγράμματος εμφανίζονται πληροφορίες. Επιλέγετε μεταξύ της σχολικής ανταλλαγής και της εξωσχολικής ανταλλαγής. Και επίσης, διαφοροποιώντας λοιπόν από τη μία σχολική ανταλλαγή, εξωσχολική ανταλλαγή, έχουμε την ανταλλαγή των νέων, πρόγραμματα ειδικών, έχουμε για την πρακτική άσκηση την παρακολούθηση εργασίας και τα προγράμματα μικρής εμβέλειας. Και σε αυτό το σημείο έχουμε κάνει ήδη μία προεργασία, ώστε να μην είναι απαραίτητο για να γλιτώσουμε χρόνο, να πληκτρολογούμε τώρα μαζί σας τα στοιχεία και θα πάμε να δούμε, διακόπτουμε εδώ, θα πάμε να δούμε την αίτηση την οποία ήδη έχουμε προεπεξεργαστεί. Στις αιτήσεις μου θα βρείτε το «Μαζί μπορούμε» μέσω από τον αθλητισμό ερχόμαστε κοντά. Αυτή είναι μια αίτηση την οποία έχουμε προεπεξεργαστεί και ανοίγουμε για να δούμε τι συμβαίνει. Μας ενημερώνει το πρόγραμμα πως η κατάσταση ενδιάμεσης αποθήκευσης φορτώθηκε. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα σας πω τώρα. Απαραίτητο, εάν είναι να θυμηθείτε κάτι μετά από αυτήν την διαδικασία, είναι ότι ποτέ, εάν θέλετε να πάτε πίσω, ποτέ δεν κάνετε κλικ εδώ στο βελάκι δεξιά. Πάντα αποθηκεύετε ενδιάμεσα όλες τις πληροφορίες που έχετε πληκτρολογήσει και μετά, χρησιμοποιώντας εδώ τον κέρσορα, μπορείτε να ανεβοκατεβείτε στα στοιχεία της αίτησης. Θυμηθείτε να αποθηκεύετε ενδιάμεσα την αίτηση για να μην χαθούν οι πληροφορίες. Διαφορετικά, εάν
πάτε με τον κέρσορα και πατήσετε το βελάκι προς τα αριστερά, δεν θα συγκρατηθεί τίποτα από την αίτησή σας. Έχω επιλέξει λοιπόν μία εξωσχολική ανταλλαγή. Στη δική μου την περίπτωση και σε αυτό το παράδειγμα είναι μία αθλητική ανταλλαγή και είναι η ανταλλαγή νέων. Πάμε να δούμε λίγο ποιες είναι οι πληροφορίες για τον τύπο του προγράμματος. Εάν για κάποιον λόγο δεν σας είναι γνώριμες οι πολύ βασικές πληροφορίες, μπορείτε να τις διαβάσετε και εδώ. Πάμε να δούμε τα στοιχεία του προγράμματος. Χρειαζόμαστε ένα θέμα, οπότε τον τίτλο, την περιγραφή του προγράμματος, τι θέλουμε συνοψίζοντας, ε, τι θέμα έχει το πρόγραμμα, ποιος είναι ο στόχος μας, με λίγες κουβέντες. Επίσης χρειαζόμαστε την διάρκεια του προγράμματος, ποιος είναι ο τόπος υλοποίησης σε αυτό το πρόγραμμα, η Ελλάδα, ο ταχυδρομικός κώδικας του προγράμματος και εδώ, αυτό είναι κάτι το οποίο σας ζητάμε, είναι για το είδος του προγράμματος. Έχουμε έναν κατάλογο, βασικό κατάλογο. Θέλουμε να διαβάσετε τον κατάλογο αυτόν και να δείτε τι ταιριάζει στο δικό σας πρόγραμμα. Αυτό θα μας βοηθήσει στην στατιστική, θα μας βοηθήσει για να έχουμε ενδεχομένως περισσότερες πληροφορίες, τι είναι αυτό που σας ενδιαφέρει και είναι βασικά εργαλεία για το δικό μας το γραφείο, ώστε να μπορούμε να δουλέψουμε μελλοντικά ακόμη καλύτερα. Επίσης, θέλουμε τον αριθμό των συμμετεχόντων. Λέμε ότι ο αριθμός των συμμετεχόντων μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας πρέπει να είναι ανάλογος. Αυτό σημαίνει έχουμε ένα κλειδί 2 προς 3. Εάν έχετε συμμετέχοντες από τρίτη χώρα, επίσης αναφέρετε τον αριθμό των συμμετεχόντων και κάτι νέο εδώ, βλέπετε ότι για τους συμμετέχοντες σας ρωτάμε ποια είναι η ηλικιακή τους κλίμακα, θα το πω. Διότι αυτό το βλέπουμε πολλές φορές στην εκαθάριση, στο τελευταίο στάδιο ενός προγράμματος. Κάποιες φορές οι ηλικίες των συμμετεχόντων από την Ελλάδα και την Γερμανία είναι δυσανάλογες. Σας καλούμε λοιπόν να δώσετε προσοχή σε αυτό. Πάντα πατάμε εδώ στο επόμενο και επίσης, επαναλαμβάνω, ενδιάμεση αποθήκευση της αίτησης για πάνω ενδεχόμενο. Σας ρωτά λοιπόν για τους στόχους και ποιες είναι αυτοί οι μέθοδοι που θέλετε να χρησιμοποιήσετε για να επιτύχετε τους στόχους σας. Ρωτάμε λοιπόν για τους συμμετέχοντες οι νέοι τι θα κάνουν για την προετοιμασία και την οργάνωση του προγράμματος. Εάν για κάποιον λόγο θέλετε να μας δώσετε και κάτι συμπληρωματικό, ένα αρχείο, μπορείτε να κάνετε προσθήκη του αρχείου εδώ. Καλό είναι, ωστόσο, όλα τα αρχεία, όταν τελειώσετε την επεξεργασία, την πλήρη επεξεργασία αυτής της αίτησης, να τα φορτώσετε εδώ που λέει φόρτωση εγγράφων. Πάμε να δούμε τα επόμενα στοιχεία που μας ρωτά. Μας ρωτά λοιπόν για το πρόγραμμα. Και τώρα θέλει από εσάς η πλατφόρμα, το πρόγραμμα, να μας εξηγήσετε την ημέρα 1η Σεπτέμβρη, πρωί, απόγευμα και βράδυ, τι έχετε σκοπό να κάνετε με τους νέους. Στο παράδειγμα εδώ το υποθετικό, έχουμε άφιξη στην Θεσσαλονίκη και μετακίνηση της γερμανικής ομάδας στην Κατερίνη. Σας ρωτάμε, αυτό είναι κάτι το οποίο γίνεται από κοινού με την ομάδα του εταίρου και η απάντηση είναι όχι, γιατί η άφιξη έρχονται οι άνθρωποι και με λεωφορεία, λέω τώρα εγώ υποθετικό σενάριο, μεταφέρονται στην Κατερίνη. Το απόγευμα ωστόσο υπάρχει γνωριμία σε ζευγάρια τύπου tandem και οι συμμετέχοντες συναντιούνται σε μικρές ομάδες και παρουσιάζουν το πρόγραμμα της ημέρας. Εδώ υπάρχει κοινή δράση. Οπότε επιλέγουμε με την ομάδα του εταίρου. Στο υποθετικό μου παράδειγμα, το πρόγραμμα θα συμβεί κατά βάση στην Κατερίνη. Ωστόσο, μία μέρα έχουμε πρόγραμμα στην Θεσσαλονίκη, όπου οι νέοι από την Ελλάδα,
αλλά και από την Γερμανία θα έχουν μαζί την διαμονή στα ξενοδοχεία. Κατά τη διάρκεια που θα βρίσκονται για το πρόγραμμα στην Κατερίνη και θα πάνε να επισκεφτούν τον Όλυμπο και διάφορα μέρη της Πιερίας, οι νέοι από την Ελλάδα, αυτοί ουσιαστικά οι οποίοι φιλοξενούν, θα μείνουν στα σπίτια τους και οι φιλοξενούμενοι θα μείνουν σε κάποιο ξενοδοχείο. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι 10 νέοι μάλλον από την Ελλάδα φιλοξενούν τους νέους από την Γερμανία και οι συνοδοί έχουν επιλέξει την διαμονή τους σε κάποιο ξενοδοχείο ή διαφορετικά οι συνοδοί επιλέγουν να φιλοξενηθούν στα σπίτια των υπευθύνων του προγράμματος. Αυτά είναι όλα επιτρεπτά, ωστόσο θέλουμε να μας τα αιτιολογείτε. Θα το δείτε παρακάτω αυτό που σας λέω. Λοιπόν, εάν θέλετε να προσθέσετε κι άλλη σειρά, προσθήκη γραμμής και μπορείτε να συμπληρώσετε τι θα γίνει στις επόμενες ημέρες, δεν μπορείτε απλά, επιβάλλετε να το συμπληρώσετε. Θέλουμε να δούμε ποιο είναι το πρόγραμμα. Ξέρουμε ότι εάν αιτηθείτε το Νοέμβρη, δεν μπορείτε να είστε απολύτως σίγουροι τι θα συμβεί αρκετούς μήνες αργότερα όταν εσείς υλοποιήσετε το πρόγραμμά σας. Ωστόσο, θέλουμε κατά προσέγγιση να έχετε τουλάχιστον βασικά πράγματα δει, συμπεριλαμβάνοντας και τους νέους μέσα σε αυτό, τι προτείνετε, τι θέλετε να κάνουμε και αυτό μετά μπορεί σίγουρα να έχει και κάποιες διαφοροποίησεις, αλλά κατά βάση θέλουμε να τα έχετε σκεφτεί σίγουρα όλα αυτά και να μας τα αναφέρετε. Ανοχή εδώ και πάμε στο επόμενο. Βλέπετε ότι μπορούμε και ανά ημέρα να αλλάξουμε το είδος του καταλύματος και της διαμονής. Αυτό είναι, το έχουμε λοιπόν σκεφτεί. Ο φορέας, το πρόγραμμα εδώ ξέρει ότι εμείς είμαστε ο φορέας ο οποίος φιλοξενεί. Γιατί κάναμε την εγγραφή ως ελληνικός φορέας. Και επίσης έχουμε πει ότι ο τόπος υλοποίησης του προγράμματος θα είναι η Κατερίνη. Εδώ βλέπετε τα στοιχεία του φορέα, τα οποία είναι τα στοιχεία αυτά που έχετε βάλει και εδώ στο λογαριασμό μου. Επόμενο και ερχόμαστε στα στοιχεία του εταίρου μας. Είναι σημαντικό εννοείται να ξέρετε τα στοιχεία του εταίρου σας. Αυτά τα στοιχεία, εάν δεν τα γνωρίζετε, καλό είναι να τα κάνετε μαζί μέσω Zoom ή μέσω τηλεφώνου. Βασικά στοιχεία είναι αυτά για να κάνει matching η αίτηση και να σταλεί και το email, το επιβεβαιωτικό ότι ο εταίρος σας προσπαθεί να κάνει την αίτηση μαζί σας, συνδεθείτε εδώ για να προχωρήσετε. Χρειαζόμαστε λοιπόν τα στοιχεία και σίγουρα το email. Εδώ πάλι θα θέλαμε να υπάρχει το email του επίσημου φορέα. Και εδώ είναι πολύ σημαντικό να κάνετε tick εδώ. Ο εταίρος θα πρέπει να έχει τη δυνατότητα να συμπληρώσει το δικό του μέρος της αίτησης διαδικτυακά. Πάμε να δούμε τα χρηματοοικονομικά. Εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας. Πριν σας εξηγήσω που υποβάλλει ο φορέας την αίτηση, που είναι πολύ σημαντικό, ας δούμε λίγο εδώ το παρακάτω πινακάκι που λέει έξοδα, έσοδα και επιχορήγηση του ΕΓΙΝ. Ξέρετε, όσοι έτσι έχετε αιτηθεί και στο παρελθόν την επιχορήγηση μαζί μας, πώς θέλουμε τα έξοδα να είναι ισόποσα με τα έσοδα. Οπότε, σας καλούμε να κάνετε ένα πολύ καλό management και μία έρευνα ώστε να ξέρετε, όχι ακριβώς στο ευρώ, στο λεπτό, αλλά θέλουμε να γνωρίζετε ποια είναι τα πιθανά έξοδα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπίσετε. Στο υποτιθέμενο παράδειγμα, τα έξοδα
τα οποία εγώ πιστεύω πως θα πρέπει να καλύψω, είναι γύρω στις 8.000 ευρώ. Άρα έχουμε συμπληρώσει το α έξοδα 8.000 ευρώ. Δεν πάμε αμέσως στο β, θα σας πω γιατί. Πάμε να συμπληρώσουμε το γ, όπου αναφέρει την επιχορήγηση του ΕΓΙΝ που αιτήθηκε για τον φορέα, στη δική μας την περίπτωση, ο οποίος φιλοξενεί. Και λέμε, είδος της επιδότησης είναι τα έξοδα, εδώ, για την διαμονή ναι, στις οικογένειες, για 12 άτομα, 7 ημέρες κοινού προγράμματος. Διότι οι νέοι ήταν από 1 με 8 Σεπτεμβρίου. Μία μέρα είπαμε θα μείνουν στη Θεσσαλονίκη, εδώ. Εδώ έχω επιλέξει οικογένειες, είναι λάθος, πρέπει να λέει ξενοδοχεία. Μία μέρα θα μείνουν στη Θεσσαλονίκη. Την υπόλοιπη, τις υπόλοιπες ημέρες, και εδώ ξενοδοχείο. Τις υπόλοιπες ημέρες μόνο οι νέοι από την Γερμανία θα διαμείνουν σε ξενοδοχείο, εδώ, γι' αυτό και είναι 40 ευρώ ανά ημέρα. Και οι νέοι από την Ελλάδα, οι οποίοι εννοείται και οι συμμετέχοντές τους, 12 στον αριθμό, οι οποίοι εννοείται ότι είναι συμμετέχοντες του προγράμματος, θα διαμείνουν στις οικογένειές τους. Ελέγχουμε λοιπόν, όπως είδατε και στο δικό μου το παράδειγμα, πως όλα είναι σωστά με τα σταθερά ποσά τα οποία έχουμε για την διαμονή στις οικογένειες ή την διαμονή σε ξενοδοχεία, ξενώνα κτλ. Και βγάζουμε, έχοντας επίσης αμοιβή για την γλωσσική διαμεσολάβηση, παύλα διεκπεραίωση, μόλις 5 ημέρες. Εδώ έχετε αριθμός ατόμων 1, αριθμός των ημερών του προγράμματος μόλις 5 για την γλωσσική διαμεσολάβηση, 150 ευρώ το σταθερό ποσό, πολλαπλασιάζοντας το λοιπόν, έχουμε 750 ευρώ. Η επιχορήγηση του ΕΓΙΝ για τον φορέα ο οποίος φιλοξενεί με τα δεδομένα αυτά τα συγκεκριμένα που σας έδωσα είναι 6.750 ευρώ. Ωστόσο, αυτό είναι επίσης ένα ποσό το οποίο έχοντας τους αριθμούς των ατόμων σταθερά, τις ημέρες σταθερά, δεν αλλάζει. 6.750 ευρώ είναι η επιχορήγηση του ΕΓΙΝ και βλέπετε πως στις 6.750 λείπουν 1.250 ευρώ για να καλύψετε τα έξοδά σας. Οπότε έχετε ένα σταθερό ποσό τα έξοδα, τα οποία έχετε μελετήσει. Βλέπετε ποια είναι η επιχορήγηση του ΕΓΙΝ και τώρα σίγουρα τουλάχιστον θα πρέπει να καλύψετε αυτό το ποσό ανάμεσα στα έξοδα και την επιχορήγηση του ΕΓΙΝ. Και στο παράδειγμά μου εδώ έχουμε χρήματα του συλλόγου μέσω δράσεως. Υπέθεσα ότι εδώ έγινε μία εκδήλωση με ψήσιμο στον φορέα και μάζεψε ο αθλητικός μου φορέας 250 ευρώ. Επίσης βλέπω ότι μου λείπουν άλλα 1.000 ευρώ. Οπότε λέω ότι η συμμετοχή για κάθε συμμετέχοντα εδώ από την Ελλάδα, νέο και συνοδό, είναι γύρω στα 83 ευρώ το άτομο και έχω φτάσει σε αυτήν την εξίσωση όπου τα έξοδα μου, το α λοιπόν εδώ, τα έξοδα καλύπτονται μαζί με τα έσοδα που έχω τα γενικά και την επιχορήγηση του ΕΓΙΝ. Επόμενο, εάν ο εταίρος σας έχει τη δυνατότητα αυτή να συμπληρώσει το δικό του μέρος διαδικτυακά, σημαίνει ότι θα μπορεί να συμπληρώσει και τη δική σας την αίτηση την οποία έχετε κάνει. Οπότε γι' αυτό θέλουμε η επικοινωνία μαζί με τον εταίρο να είναι πάρα πολύ καλή.
Χρηματοοικονομικό σχέδιο για τα ταξιδιωτικά έξοδα του φορέα που φιλοξενείται, των φιλοξενουμένων λοιπόν. Εάν ο εταίρος συμπληρώσει τα στοιχεία σχετικά με τα οικονομικά μόνος του, επιλέξτε την πρώτη επιλογή για να προχωρήσετε. Αυτό είναι κάτι το οποίο σας προτείνω. Τα χρηματοοικονομικά είναι καλό ο εταίρος και ο ενδιαφερόμενος να τα επιλέξει μόνος του. Οπότε σας προτείνω να κάνετε κλικ πάντα ο ίδιος και να προσκομίζει αργότερα το χρηματοοικονομικό του σχέδιο. Εάν για κάποιο λόγο που εσείς ξέρετε ή έχετε έτσι συνεννοηθεί με τον εταίρο σας, μπορείτε να τα συμπληρώσετε και εσείς, επιλέγοντας εδώ με το παρόν προς τον ακόλουθο κεντρικό φορέα και και καταχωρώ τα χρηματοοικονομικά του στοιχεία. Εδώ βλέπετε λοιπόν ότι το πινακάκι αυτό, πως τα έξοδα πρέπει να είναι ισόποσα με τα έσοδα και την επιχορήγηση του ΕΓΙΝ συλλογικά ως έσοδα, τα βλέπετε και εδώ. Επαναλαμβάνεται λοιπόν η διαδικασία αυτή. Θα πρέπει να ξέρετε ποιος είναι ο γερμανικός κεντρικός φορέας του εταίρου σας. Εδώ, στην έβρεση του κεντρικού φορέα, που βρίσκεται και στην ιστοσελίδα μας, εάν αλλάξω, στην Ελλάδα είπαμε, έχει για τις εξωσχολικές εδώ το ΕΓΙΝ και για τις σχολικές το ΕΓΙΝ. Μόνο η Εθνόα για τις αθλητικές ανταλλαγές υπάρχει ως κεντρικός φορέας. Στα γερμανικά, ο κατάλογος αυτός είναι πολύ μεγάλος. Και πάλι σας λέω και σας προτείνω να αφήσετε αυτήν την σε εισαγωγικά ευθύνη ότι θα συμπληρωθεί σωστά στον εταίρο σας για να μην γίνουν κάποια λάθη. Επίσης, για τις σχολικές ανταλλαγές, όπου ένα σχολείο από την Γερμανία ταξιδέψει στην Ελλάδα, δεν υπάρχει έως τώρα που μιλάμε η δυνατότητα, δεν έχει δοθεί η δυνατότητα στο ΕΓΙΝ να επιχορηγήσει τα ταξιδιωτικά έξοδα του σχολείου από την Γερμανία, οπότε θα λέγαμε πως δεν αιτείται επιδότηση. Για τα χρηματοοικονομικά, δεν σας ολοκλήρωσα τι θα πρέπει να επιλέξετε. Πάμε λοιπόν πίσω. Βλέπουμε τα χρηματοοικονομικά εδώ, χρηματοοικονομικό σχέδιο για τα έξοδα του προγράμματος. Εσείς είστε ο φορέας από την Ελλάδα που φιλοξενεί στην Γερμανία και σας ρωτά λοιπόν, πού θέλετε να υποβληθεί η αίτησή σας. Έχουμε δύο επιλογές για τους φορείς από την Ελλάδα και από τη Γερμανία. Απευθείας προς το ΕΓΙΝ, σε περίπτωση που δεν έχετε κεντρικό φορέα στην Ελλάδα ή προς τον ακόλουθο κεντρικό φορέα. Αυτό σημαίνει πως για τις αθλητικές ανταλλαγές υπάρχει μόνο ένας κεντρικός φορέας στην Ελλάδα και αυτός είναι η Εθνόα. Ο αριθμός αυτού του φορέα είναι GR904. Αλλιώς, εάν δεν έχετε κεντρικό φορέα, είστε λοιπόν σχολική ανταλλαγή ή εξωσχολική ανταλλαγή εκτός από αθλητική ανταλλαγή, στέλνετε την αίτησή σας απευθείας προς το ΕΓΙΝ, διαφορετικά στις αθλητικές ανταλλαγές, το λέει και εδώ, σημαντικό για τις σχολικές και τις εξωσχολικές ανταλλαγές, όπου δεν υπάρχει αρμόδιος κεντρικός φορέας για τα προγράμματά σας, μπορείτε να επιλέξετε ως κεντρικό φορέα το ΕΓΙΝ. Για όλους τους άλλους, για τις αθλητικές ανταλλαγές, επιλέξτε πάντα την Εθνό. Έχω βάλει εδώ λοιπόν τον αριθμό της Εθνόα και με πετάει ακριβώς, μπορούμε να το κάνουμε και μαζί, GR, και βλέπετε είναι εδώ πέρα, GR904 Εθνόα. Αυτό ήθελα να σας πω. Και ολοκληρώνω λοιπόν τα χρηματοοικονομικά. Πάμε να δούμε το επόμενο, όπου σας ρωτάει για το κατάλημα. Εδώ σας είπα, στο παράδειγμά μου, οι νέοι από την Ελλάδα έμειναν στα σπίτια τους. Ήταν ένα παράδειγμα όμως, θα μπορούσαν και όλοι να μείνουν στα σπίτια
των νέων και των συνοδών, θα μπορούσαν όλοι επίσης να μείνουν σε ξενοδοχείο και θα υπάρχει και το ενδεχόμενο όπου θα μένουν σε διαφορετικό κατάλημα και σας ρωτάμε να μας αιτιολογήσετε για ποιον λόγο οι νέοι βρέθηκαν σε διαφορετικό κατάλημα. Πάμε λοιπόν εδώ στο επόμενο. Τράπεζα συναλλαγών. Εδώ λέει κάτοχος λογαριασμού Kiki Test. Δεν είναι ο προσωπικός μου ο λογαριασμός, επουδενή. Έτσι λέγεται το φορέας μου. Ο φορέας μου λέγεται Kiki Test. Επομένως, αντιλαμβανόμαστε ότι θέλουμε απαραίτητα τον τραπεζικό λογαριασμό του φορέα. Πάμε εδώ λοιπόν στο επόμενο. Λέμε ενδιάμεση αποθήκευση της αίτησης πάντα. Ποτέ δεν κάνουμε κλικ αριστερά. Okay. Είδαμε εδώ την τράπεζα. Επόμενο. Λοιπόν, τα στοιχεία του εταίρου είναι πλήρη. Έχουμε προσθήκη τρίτης χώρας. Εάν όχι, συνεχίζουμε στο επόμενο. Εάν ναι, βάζουμε εδώ τα στοιχεία της τρίτης χώρας. Εμείς δεν έχουμε τρίτη χώρα στο παράδειγμα, οπότε κάνουμε αφαίρεση τρίτης χώρας και πάμε εδώ στο επόμενο. Εδώ μπορούμε να ανεβάσουμε επίσης αρχεία για την αίτηση. Σας λέω όμως και πάλι ότι σημαντικό είναι όταν τελειώσετε οι δύο εταίροι την από κοινού σας αίτηση να φορτώσετε τα έγγραφά σας εδώ όλα μαζί μία φορά. Πάμε στο επόμενο. Έχουμε την περίληψη. Τι πρέπει να, ποια είναι αυτά τα στοιχεία της αίτησης που την κάνουν πλήρης. Και κλείνουμε την υποβολή της αίτησης, επιλέγοντας υποβολή αίτησης εδώ κάτω. Και εννοείται ότι κάνουμε τικ, κλικάρουμε λοιπόν, ότι επιβεβαιώνουμε ότι ενεργούμε υπέρ των κατευθυντήριων γραμμών χρηματοδότησης, ενεργούμε ανάλογα με τις διατάξεις για την προστασία των προσωπικών δεδομένων και συμφωνούμε με την ολοκλήρωση της αποστολής, της έγκρισης και του καθορισμού, όπου ουσιαστικά είναι η εκαθάριση των προγραμμάτων. Εάν κάνετε κλικ εδώ και υποβάλλετε την αίτηση, θα λάβετε ένα email όπου θα φαίνεται κάπως έτσι και λέει email επιβεβαίωσης για αίτηση ΟΑΖΕ. Έχει έναν αριθμό προγράμματος. Αυτό εδώ επίσης είναι η σύνοψη των δεδομένων της αίτησής σας. Ένα λεπτό να το δούμε λίγο μεγαλύτερα. Και έχει εδώ, είναι δίγλωσσο, έχει όλες τις πληροφορίες τις οποίες έχουμε 1 με 8 Σεπτέμβρη, έχουμε πληκτρολογήσει. Και ο εταίρος σας καλείται να συμπληρώσει και αυτός αυτό το PDF το οποίο θα πρέπει εσείς να του στείλετε. Να συμπληρώσει επίσης, θα λάβει ένα link, τα στοιχεία, τα χρηματοοικονομικά που του λείπουν, που δεν έχετε επιλέξει εσείς γιατί θέλετε ο ίδιος να το κάνει. Και όταν φτάσουμε λοιπόν σε αυτό το σημείο της επιβεβαίωσης, βάζετε εδώ την υπογραφή, δεχόμαστε για τους γερμανικούς φορείς και την ηλεκτρονική υπογραφή. Από ελληνικής πλευράς θέλουμε παρακαλώ να υπογράψετε ψηφιακά μέσω της διαδικασίας gov.gr. Έχετε έτσι επιτυχώς καταφέρει να υποβάλλετε την αίτησή σας μέσω της πλατφόρμας ΟΑΖΕ, όπου διευκολύνει πολύ τη διαδικασία. Λοιπόν, αποθηκεύω την αίτηση. Πάμε να δούμε εδώ στην φόρτωση εγγράφων. Βλέπετε εδώ τα έγγραφα που σας είπα.
Ε, Φόρτωση εγγράφων, ναι. Τα έγγραφα που σας είπα, χρησιμοποιώντας εδώ αριθμός παραλαβής ΟΑΖΕ. Πάμε να δούμε στο email ποιος είναι ο αριθμός αυτός. Εδώ. Είναι για την χρονιά 2025-0015. Μπορείτε να φορτώσετε τα PDF τα οποία θέλετε να μοιραστείτε την πληροφορία τους μαζί μας. Να το επαναλάβουμε μία. Έχουμε όλα τα στοιχεία μας συμπληρωμένα. Έχουμε εδώ την ενδιάμεση αποθήκευση της αίτησης. Συνεχίζουμε εδώ στο επόμενο, η περίληψη επόμενο. Αυτά τα έχουμε εξηγήσει ήδη όπου λέμε αν θέλετε να πείτε κάτι στο κεντρικό φορέα ή στο ΕΓΙΝ ή αν θέλετε να φορτώσετε ένα έγγραφο. Κάνετε, επιβεβαιώνετε όλα εδώ και σε αυτό το σημείο ή λίγο πριν φτάσετε σε αυτό το σημείο, στέλνετε την αίτηση αποθηκεύετε ενδιάμεσα, στέλνετε την αίτηση στον εταίρο, συμπληρώνει και ο εταίρος έχοντας λάβει ένα email και έχοντας κάνει εννοείται και αυτός λογαριασμό και εγγραφή με το email αυτό με το οποίο επικοινωνείτε. Πρέπει να είναι λοιπόν ένα κοινό για να γίνει το matching. Συμπληρώνει τα στοιχεία του και αυτό που βγαίνει ως τελικό αποτέλεσμα είναι η σύνοψη των δεδομένων της αίτησης, όπου υπογράφεται από ελληνικής πλευράς μέσω Gov, στέλνεται στον εταίρο από τη Γερμανία, ο οποίος μπορεί να το υπογράψει και ηλεκτρονικά ε, και εκείνος, ή διαφορετικά να το εκτυπώσει, να το υπογράψει και να το σκανάρει, και η σύνοψη των εγγράφων αυτών ανεβαίνει εδώ που λέει φόρτωση εγγράφων. Διακόπτουμε για λίγο. Πληκτρολογώντας εδώ στοιχείο της αίτησης, τον αριθμό, στη δική μας περίπτωση ήταν 00015, και φορτώνουμε εδώ το έγγραφο.